Πάμε να δώσουμε την καλησπέρα μας στον άμεσο συνεργάτη του κυρίου Χατζηκυριακίδη, στον πάγκο του Ηρακλή, τον κύριο Παναγιώτη Αμυρίδη, ο οποίος είναι στην γραμμή μας. Να του δώσουμε και τα συγχαρητήρια φυσικά για την νίκη στο Μαρούσι. Coach, καλησπέρα και καλή εβδομάδα. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα επίσης. Και καλή χρονιά με υγεία. Καλή χρονιά να έχουμε με υγεία πάρα πολλά για όλους. Είναι ό,τι καλύτερο για ένα ντεμπούτο που συνδυάζεται η δική σας παρουσία με του κυρίου Χατζηκυριακίδη, η νίκη μέσα στην Αθήνα, έτσι, γιατί η ομάδα προερχόταν από την εντός έδρας ήττα από το Περιστέρι και σίγουρα η λέξη ψυχολογία αυτές τις μέρες έπαιξε πάρα πολύ στον Ηρακλή για να επιστρέψει στις νίκες. Σίγουρα ναι. Το να ξεκινάς με ένα μικρό αποτέλεσμα και μακριά και πόσο μάλλον μακριά από την έδρα σου είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και φυσικά το πιο σημαντικό, όπως είπατε, είναι η λέξη ψυχολογία και η έννοια της, η οποία πρωτίστως αυτήν δουλέψαμε στις 4-5 μέρες που είχαμε στα χέρια μας την ομάδα, την ψυχολογία. Και αυτή η νίκη είναι σημαντική κυρίως για την ψυχολογία των παιδιών για να μας δώσει όθηση για τη συνέχεια. Είναι και αυτό που ξέρετε, ίσως είναι κλισέ, αλλά το συναντάμε σε πάρα πολλές ομάδες. Όταν αλλάζει ένας προπονητής, να γίνεται στα αποδυτήρια αυτό που χαρακτηρίζουμε τις πιο πολλές φορές ένα ηλεκτροσοκ και πάνω στην ψυχολογία να δουλεύουν οι προπονητές. Και φαντάζομαι μέσα στην εβδομάδα δεν προλάβατε να αλλάξετε πάρα πολλά χαρακτηριστικά όσον αφορά τον τρόπο που αγωνίζεται ο Ηρακλής, που από εδώ και πέρα έχετε όλο τον χρόνο μπροστά σας να το κάνετε αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι. Θα συμφωνήσω στη λέξη κλισέ, αλλά έτσι είναι. Κυρίως στην ψυχολογία, όταν έχεις 3-4 μέρες μπροστά σου μέχρι το επόμενο επίσημο παιχνίδι να δουλέψεις μια ομάδα, πιο πολύ δουλεύεις στην ψυχολογία των παιδιών και ύστερα κάποια πράγματα τεχνικά μέσα στο γήπεδο. Γι' αυτό και ο coach κάποιες δηλώσεις του είπε ότι ήταν η εικόνα της ομάδας ήταν κυρίως έργο του coach του Βαγγέλη του Αλεξανδρή. Εμείς αυτό το ξέραμε, ότι θα έπρεπε να δουλέψουμε στην ψυχολογία των παιδιών. Τα παιδιά ανταποκρίθηκαν πάρα πολύ, πάρα μα πάρα πολύ καλά. Είχατε πάρα πολύ διάθεση σε όλη τη διάρκεια της εβδομάδος, παρόλα τα προβλήματα προς το τέλος. Και τελικά καταφέραμε να φέρουμε ένα μικρό αποτέλεσμα για την ομάδα. Καλύφθηκε και η σημαντική απουσία του Κακαρούδη και από τα υπόλοιπα παιδιά και νομίζω και εδώ έχει αξία η νίκη και με την άνεση που ήρθε αυτή η νίκη. Ναι, ήταν κάτι το απρόσμενο. Όλη την εβδομάδα ήμασταν καλά, δεν είχαμε τέτοια προβλήματα. Ο Κώστας στο ζέσταμα του παιχνιδιού ένιωσε ενοχλή στη μέση του. Του έκανε ο γιατρός μας ένεση, περιμέναμε να δούμε πώς θα πάει, τον περιμέναμε και μέχρι το ημίχρονο. Τελικά αποφασίσαμε όλοι να μην ρισκάρουμε το να τον χρησιμοποιήσουμε για να μην έχουμε πρόβλημα στη συνέχεια. Σίγουρα τα παιδιά καλύψαν την απουσία του και όπως είπαν και οι ίδιοι, παίξαν και γι' αυτόν που έλειπε από την ομάδα. Mm-hmm. Πλέον από εδώ και πέρα που έχετε όλο το χρόνο στη διάθεσή σας, αρχής γινωμένης από το εντός σας παιχνίδι με τη Λάρισα στο Ιβανόφιο και τα εναπομείναντα, τι επιδιώκετε σε συνεργασία πάντα με τον κύριο Χατζηκυριακίδη να αλλάξετε ή εκτός κι αν δεν έχετε σκοπό να προχωρήσετε σε πάρα πολλές αλλαγές όσον αφορά τον τρόπο που αγωνίζεται η ομάδα ή κάποιες δικές σας πινελιές να προσθέσετε? Και κοιτάξτε να δείτε, τις αποφάσεις πρωτίστως τις παίρνει ο κόουτς του Χατζηκυριακίδης. Σωστά. Έτσι, και αυτό είναι το. Και έτσι πρέπει. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι άμεσο συνεργάτης του κόουτς μαζί με τον κύριο Κωστόπουλο που είμαστε στην ομάδα. Ο χρόνος είναι πολύς, είπατε, είναι και σχετικό το ότι είναι πολύς βέβαια. Δεν είχαμε κάποια διακοπή για να έχουμε μπροστά μας μία-δύο εβδομάδες. Θα δουλέψουμε κάποια πράγματα, θα αλλάξουμε κάποια πράγματα, θα κρατήσουμε φυσικά κάποια άλλα πράγματα που θεωρούμε εμείς ότι θα μας βοηθήσουν και προχωράμε μετά βήμα-βήμα, μέρα με την ημέρα. Όχι απλά μάθουμε το μάθημα, μέρα με την ημέρα δουλεύουμε για να πάμε καλύτερα. Όσον αφορά τις αλλαγές που αναφερθήκαμε, στις οποίες αναφερθήκαμε πριν από λίγο, να περιμένουμε και κάποια αλλαγή σε πρόσωπο ή είναι κάτι το οποίο προς το παρόν δεν το σκέφτεστε? Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάτι για να πούμε πάνω σε αυτό το θέμα. Είμαστε αυτοί που είμαστε και συνεχίζουμε όπως είμαστε. Mm-hmm. Επίσης, δεν έχουμε να πούμε κάτι πάνω σε αυτό το θέμα. Ο λαβωμένος Ηρακλής από τα παιχνίδια που έχει χάσει με τον Απόλλωνα Πάτρας, με τη Δόξα Λευκάδας και το Περιστέρι, θεωρείτε ότι θα πάψει να είναι πλέον από εδώ και πέρα, να το πω με αυτόν τον τρόπο, λαβωμένος για τα ματ, να κάνει ένα σερί, να ξανακερδίσει αυτό που ίσως έχασε σε κάποιες ήττες για να μπορέσει στα play-off να είναι αυτός που θέλουμε όλοι, έτσι, για τον μεγάλο στόχο της ανόδου? Ναι, εμείς θα προσπαθήσουμε να δουλέψουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι.
όπως σας είπα, με μέρα με τη μέρα, δεν μπορούμε να δούμε τόσο μακριά. Mm-hmm. Μέρα με τη μέρα να βελτιωνόμαστε, να γίνουμε καλοί, να παλεύουμε την κάθε κατάσταση. Να παίξουμε καλό μπάσκετ, να ευχαριστηθεί ο κόσμος που υπάρχει στο γήπεδό μας. Και στο τέλος θα κάνουμε το ταμείο και θα δούμε το τι θα γίνει και ό,τι πρέπει να γίνει θα γίνει από την πλευρά μας, να είστε σίγουροι γι' αυτό. Θα δούμε που θα είμαστε στο τέλος του πρωταθλήματος. Δεν τελείωσε τίποτα ακόμη. Το λέτε ακόμα και για την πρώτη θέση. Ακόμη και για οτιδήποτε. Έχουμε έναν ολόκληρο γύρο και ένα παιχνίδι μπροστά μας. Σωστά. Έχετε απόλυτο δίκιο. Καλή προπόνηση να ευχηθώ. Καλή δύναμη. Και φαντάζομαι και για σας προσωπικά έρχεται ένα παιχνίδι που είναι ένα έξτρα κίνητρο με την παρουσία του κόσμου, γιατί το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι το Ιβάνοφ είναι μια πολύ πολύ δυνατή έδρα, έτσι. Ναι. Το γνωρίζουμε και μόνο η έννοια της ομάδας Ηρακλής, αλλά και ο κόσμος που έρχεται σου βγάζει ένα θέλω και μια απέτηση στο να κερδίσει κάποιο παιχνίδι. Και είναι σημαντικό και για μας. Συγχαρητήρια και πάλι, καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας.